Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή «Η αγάπη και ο θάνατος» στο Δημοτικό Τραγούδι. Στον ήχο ο Βαγγέλης Τζαναβάρης. Στη μουσική η Μαρινέλα Πολυζώτη. Παρουσιάζει ο Κώστας Παπάς. Στην απόψινή εκπομπή θα αναφερθούμε στο θρήνο, έτσι όπως αυτός παρουσιάζεται μέσα στο Δημοτικό Τραγούδι. Μέσα καλύτερα από τα μυρολόγια στη δημοτική μας ποίηση. Θρήνος σημαίνει έκφραση έντονου ψυχικού πόνου με κλάματα, λυγμούς και μυρολόγια. Στις μορφές θρήνου συναντάμε το θρήνο της κόρης για τη μάνα που έχασε, τον ερωτικό θρήνο, και το θρήνο της μάνας για το παιδί της που πέθανε. Άλλες μορφές που συναντούμε στο Δημοτικό Τραγούδι είναι ο θρήνος της ξενιτιάς, ο θρήνος στα νηφιάτικα τραγούδια και στα κλέφτικα τραγούδια. Δεν μπορεί κανείς να αρνηθεί ότι είναι πολύ δύσκολο να αποδεχθούμε την απώλεια αγαπημένων μας ανθρώπων, σε αντίθεση με τη γέννηση που συνοδεύεται από το αίσθημα της χαράς και της ευτυχίας. Ο θάνατος κάποιου κοντινού μας προσώπου μας προκαλεί το πιο δυσάρεστο αίσθημα που μπορεί να βιώσει κανείς, και ιδίως όταν ο θάνατος είναι ξαφνικός. Αυτός ο θάνατος είναι αναπόφευκτο γεγονός στη ζωή και από το μυαλό των περισσότερων ανθρώπων, αν όχι όλων, έχει περάσει η σκέψη ότι κάποια στιγμή θα μας βρει το κακό αυτό, όπως λένε και οι μυρολογίστρες σε κάποια από τα τραγούδια τους όταν αναφέρονται στο θάνατο. Ο θάνατος κατέχει θεμελιακή θέση στη σκέψη του δημοτικού ποιητή. Για το λόγο αυτό υπάρχει μια σημαντική κατηγορία δημοτικών τραγουδιών: τα μυρολόγια. Ο θρήνος στο δημοτικό τραγούδι εκφράζεται με το μυρολόι, το οποίο δραματοποιεί τον θάνατο, ιδίως με τον σπαραγμό που αποτελεί ακραία μορφή πένθους. Ο πονεμένος ξεριζώνει τα μαλλιά του, φωνάζει και χτυπιέται με μανία. Με αυτόν τον τρόπο εκφράζει τον πόνο του και θρηνεί τον χαμό του αγαπημένου του ανθρώπου. Η αντίδραση αυτή του σπαραγμού βοηθάει στην εκτόνωση και στην μετέπειτα επούλωση του ψυχικού τραύματος. Ο θάνατος γίνεται αποδεκτός από τον δημοτικό ποιητή μόνο όταν ο νεκρός έχει πεθάνει σε μεγάλη ηλικία, ευτυχισμένος, και έχει αφήσει πίσω του όλα τα παιδιά και τα εγγόνια του. Θα ξεκινήσουμε τα ακούσματα της απόψινής εκπομπής μέσα από το πρώτο μυρολόι που τιτλοφορείται ως «Το μυρολόι του Ζαλιού». Σε αυτό ο δημοτικός ποιητής αναφέρει: «Γέ μου, καλέ μου δάσκαλε, χρυσοκαθηγητή μου, όντες αργούσα να σε δω, εμάζευγε η ψυχή μου. Σήκου να πιάσεις το κλειδί και το χρυσό βιβλίο, οι μαθητές σου καρτερούν να ανοίξεις το σχολείο. Σήκου, Γιάννη μου, από τη γη, να ειδείς παλικαράδες, να πάτε να γλεντήσετε μέσα στους καφενάδες. Σήκου, Γιάννη μου, από τη γη, να κάνεις καλοκαίρι, σήκου να κάμεις εξοχή, εις της κέφαλος τα έλλη. Δεν το ξέρεν η μαύρη γη, πως είχα μόνο ένα, και έκαμε σκήνη συντροφιά και αρνήθηκε σε μένα. Αν σε ρωτήσουνε στη γη η μάνα σου τι κάνει, μόνη στο σπίτι κάθεται και μαύρα ρούχα βάνει. Ανθρώποι λυπηθείτε με, γυναίκες κλάψετε με, και εσείς τα δασκαλόπουλα παρηγορήσετε με. Χάρε, ίντανε ψούκαμα, ίντανε που σούκαμα σου κάμω.
ας ήταν να σε πρόφτανα τα μάτια να σου βγάλω. Μη δάρκοντες δεν ντρέπομαι, μη δε φτωχούς λυπούμε. Ως το Θεό βαροκαρδό, το χάρο καταριούμε. Γε μου, καλέ μου δάσκαλε, χρυσό καθηγητή μου, οντες αργούσα να σε δω, εμάζευε η ψυχή μου. Σηκού να πιάσεις το κλειδί και το χρυσό βιβλίο κι οι μαθητές σου καρτερού να ανοίξεις το σχολείο. Σηκού Γιάννη μου από τη γη, να ειδείς παλικαράδες, να πάτε να γλεντήσετε μέσα στους καφενάδες. Σηκού Γιάννη μου από τη γη, να κάμεις καλοκαίρι. Σηκού να κάμεις εξοχή, εις της κέφαλος τα αέρι. Δεν το ξέρεν η μαύρη γη, πως είχα μόνο ένα και κάμες κινήσει συντροφιά, αν κι αρνήθηκε σε μένα. Αν σε ρωτήσουνε στη γη, η μάνα σου τι κάνει, μόνη στο σπίτι κάθεται και μαύρα ρούχα βάνει. Ανθρώποι λυπηθείτε με, γυναίκες κλάψετε με, και εσείς τα δασκαλόπουλα απαρηγορήσετε με. Χαρέιν ταμπού σου κάμα, κιν ταμπού να σου κάμω, ας ήταν να σε προφτάνα, τα μάτια σου να βγάλω. Μη άρχοντες εντρέπομαι, μη ευτοχούς λυπούμε, ως το Θεό βαροκαρδό, το χάρο καταριούμε. Μάνα, βάλε το χέρι σου και κούφισε την πλάκα, κι αν με βρεις όπως με έβαλες, σκύψε
λείψε και φίλησέ με, κι αν είμαι μαύρος κι ασκήμος, γύρισε, σκέπασέ με, και μαύρος να σε κι ασκήμος, εγώ θα σε φιλήσω. Θα βγάλω από τα μάτια μου νερό να σε ποτίσω. Είναι η εκπομπή «Η αγάπη και ο θάνατος» στο Δημοτικό Τραγούδι. Απόψε αναφερόμαστε στα μυρολόγια. Έμετρα στιχουργήματα με θλιβερή υπόθεση. Τραγούδια θρηνητικά που τα απαγγέλουν οι άνθρωποι κατά το θάνατο αγαπημένων τους προσώπων. Τα μυρολόγια και γενικά τα τραγούδια του χάρου έχουν παλιά παράδοση και διασώζουν ομηρικά έθιμα γύρω από το συγκλονιστικό γεγονός του θανάτου. Ο θάνατος για τους αρχαίους Έλληνες, όσο και αν η διδασκαλία τους δέχεται την αθανασία της ψυχής και το χωρισμό της από το σώμα, δεν έπαβε να είναι γεγονός που έφερνε θλίψη και πόνο στους ανθρώπους. Τα πρώτα μυρολόγια τα βρίσκουμε στον Όμηρο, όπου αναφέρονται νεκρόσιμα τραγούδια της Ανδρομάχης, της Εκάβης, της Ελένης, του Αχιλλέα, με περιεχόμενο όμοιο σχεδόν με τα σημερινά ελληνικά μυρολόγια. Για τον ήρωά τους, τον Έκτορα, οι Τρόες αρχίζουν ομαδικό και ατομικό θρήνο. Έλεγε κλαίοντας και ομού στέναζαν, κι οι πολίτες και πρώτη εμυρολόγησε των γυναικών η Ακάβη. Τέκνον, τι έπαθα η πικρή, και ακόμη εγώ θα ζήσω, αφού μου απέθανες εσύ, που ημέρα νύχτα ήσουν το ζηλευτό καμάρι μου. Από την άλλη μεριά, οι Έλληνες κλαίνε τον Πάτροκλο ολόκληρη τη νύχτα. Είπε και εις όλους κίνησε των πόθων των δακρύων, και η αυγή του ήβρε ολόγυρα στο λείψανο να κλαίουν. Ανάλογα μυρολόγια έψαλναν και στους κλασικούς χρόνους γυναίκες θρηνοδοί, μυρολογίστρες, όπως τις λένε σήμερα, οι οποίες θρηνούσαν τραγουδιστά κατά την εκφορά των νεκρών. Διάσημοι ποιητές σαν τον Πίνδαρο και τον Σιμονίδη έγραψαν επικίδια τραγούδια για τους νεκρούς πλούσιων οικογενειών. Το έθιμο αυτό συνεχίστηκε και μετά την επικράτηση του χριστιανισμού. Περνά μέσα από τη Βυζαντινή εποχή, ακμάζει στη Μεταβυζαντινή και φτάνει στη νεότερη εποχή με την πλούσια σε λυρικότητα ποικιλία. Το επόμενο μυρολόι που θα ακούσουμε έχει τον τίτλο «Του Βολάνη, στη φυλακή με ρίξανε» και αναφέρει: «Στη φυλακή με ρίξανε σ' ένα κελί μονάχος, Βολάνη μου σ' ένα κελί μονάχος. Έχω γυναίκα και παιδιά, ποιος θα τα μεγαλώσει? Αυτό ήταν κρίμα και άδικο, Θεός ας τους δικάσει. Δεν έπρεπες, Βολάνη μου, για του κονδύλι τη πένα, μον έπρεπες, Βολάνη μου, για του κεμάλ τη σφαίρα». Μονάχος
Ήταν το μυρολόι του Βολάνη. Ο Σταμάτης Βασιλείου Βολάνης γεννήθηκε στους Λάκους Κιδωνίας Χανίων το 1898. Μαθητής του γυμνασίου, διέκοψε τα μαθήματα για να καταταγεί εθελοντής στον Ηπειρωτικό Αγώνα 1912-13. Μετά τον πόλεμο τελείωσε το γυμνάσιο στην Αθήνα, κατατάχθηκε στο στρατό Δεκανέας, πήγε στη Σχολή Εφέδρων Αξιωματικών και μονιμοποιήθηκε στο στράτευμα με το βαθμό του Ανθιπίλαρχου το 1916. Η επανάσταση του Θερήσου τον βρίσκει στην ταξιαρχία Λαρίσης, όπου και απομονώνεται γιατί δεν ενέπνεε εμπιστοσύνη στο κωνσταντινικό καθεστώς των Αθηνών. Στη συνέχεια εξορίζεται στο Κατάκολο, από όπου όμως δραπετεύει και διαφεύγει στη Θεσσαλονίκη για να καταταχθεί στο στρατό Εθνικής Αμήνης. Με αυτόν τον τρόπο πήρε μέρος σε όλες τις επιχειρήσεις σε Μακεδονία, Θράκη, Ουκρανία και Μικρά Ασία, μέχρι την καταστροφή, από όπου υποχώρησε με τα τελευταία τμήματα της στρατιάς. Προτάθηκε πολλές φορές για προαγωγή επανδραγαθία και τιμήθηκε με όλα τα ελληνικά μετάλλια. Μετά τα παραπάνω πολεμικά γεγονότα, φοίτησε σε διάφορες στρατιωτικές σχολές για αρτιότερη επαγγελματική μόρφωση. Το κίνημα της 1ης Μαρτίου του 1935 τον βρίσκει στις Σέρρες, στο δεύτερο σύνταγμα υπηκού, να κάνει το παν για την επιτυχία του. Μετά όμως τη δυσμενή κατάληξη συνελήφθη, δικάστηκε και εκτελέστηκε στις φυλακές Επταπηργίου το πρωί της 5ης Απριλίου του 1935. Θεωρήθηκε ο υπερασπιστής της δημοκρατίας και η θυσία του πέρασε στις λαϊκές μάζες σαν μήνυμα αντιδυναστικό. Τα σύγχρονα μυρολόγια λοιπόν αποτελούνται συνήθως από 15 σύλλαβους στίχους και διακρίνονται σε μυρολόγια επενετικά του νεκρού και σε μυρολόγια του χάρου. Το μυρολόι φτάνει στην μεγαλύτερη εκμή στην περιοχή της Μάνης, αλλά εκεί η εκφραστική του δύναμη μεταβάλλεται σε αφηγηματικό ποίημα, τραγούδι, σε εκτενή πολλές φορές ιστορία του νεκρού. Στη Μάνη τα μυρολόγια έχουν σχεδόν υποκαταστήσει τα άλλα τραγούδια. Είναι η μόνη μορφή λαϊκής ποίησης και μεταφέρονται από γενιά σε γενιά, ενώ και σήμερα ακόμα αυτοσχεδιάζουν και δημιουργούν οι μανιάτισσες. Στη Μάνη επικρατεί ολόκληρη εθιμοτυπία για τα μυρολόγια. Όταν πεθάνει κάποιος, οι γυναίκες του χωριού πηγαίνουν στο κάθισμα, κάθονται γύρω-γύρω από τον νεκρό και αρχίζουν ένα διάλογο με μυρολόγια. Οι γυναίκες μυρολογούν τον νεκρό ιεραρχικά, που ήταν όταν πρόκειται για άνδρα, ξεκινάνε από τη μάνα και συνεχίζεται από την αδελφή, την κόρη και τέλος καταλήγει στη γυναίκα του. Αποτελεί τιμή για την οικογένεια του νεκρού να μυρολογηθεί από άτομο εκτός της οικογένειας. Το επόμενο μυρολόι που θα ακούσουμε είναι αυτό που έχει ως τίτλο Μαριόλα, υπηρώτικο μυρολόι, που συναντιέται όμως και σε αργό πεντάσιμο χορευτικό ρυθμό. Ωρε σηκώ Μαριόλα ρούσα από τη κι από το μαύρο χώμα Μαριόλα
Η ώρα είναι 10:30. Ακούτε το ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος. Είναι η εκπομπή «Η αγάπη και ο θάνατος» στο δημοτικό τραγούδι. Στα μυρολόγια αναφερόμαστε απόψε και πριν από λίγο κάναμε μία αναφορά στα μυρολόγια της Μάνης, τα γνωστότερα μυρολόγια, αλλά και της Υπήρου, όπως ήταν το μυρολόγιο που μόλις ακούσαμε. Τη γυναίκα λοιπόν που λέει ένα μυρολόγιο δεν πρέπει να την διακόψει κανένας. Και αυτή που θέλει να συνεχίσει ζητά την άδειά της. Το μυρολόι αρχίζει με το ξενύχτισμα του νεκρού. Συνεχίζεται όταν το φέρετρο μεταφέρεται στην εκκλησία και λάζει με ένα σπασμωδικό κλάμα μέσα στην εκκλησία την ώρα της ακολουθίας. Γίνεται εντονότερο στο δρόμο προς το κημητήριο, όπου ενώνεται με τις φωνές των συγγενών του νεκρού και αποκορυφώνεται μπροστά στον τάφο. Οι μυρολογήτρες, μερικές από τις οποίες κάνουν μεγάλα ταξίδια για να θρηνήσουν ένα μακρινό συγγενή τους ή κάποτε και ανθρώπους που δεν συνάντησαν ποτέ, αυτοσχεδιάζουν βασικά τα μυρολόγια τους δίπλα στο νεκρό, με βάση ορισμένες τυπικές φράσεις που επαναλαμβάνονται σταθερά. Τα μανιάτικα μυρολόγια είναι μεγάλοι επικίδιοι έμετροι ύμνοι, στους οποίους ο κλασικός 15σύλλαβος του δημοτικού τραγουδιού έχει αντικατασταθεί με 16σύλλαβο στίχο. Μπορούν να χωριστούν σε κατηγορίες όπως και τα μυρολόγια της υπόλοιπης Ελλάδας, αλλά πρέπει να προσθεθούν σε αυτά και τα διάφορα ιστορικά περιστατικά, στα οποία αναφέρονται η ζωή του νεκρού, ο τρόπος του θανάτου του, η κοινωνική σταδιοδρομία και δράση του, ή η πολεμική και στρατιωτική σταδιοδρομία του. Έχουμε ακόμη μανιάτικα μυρολόγια νουθετικά και φρονηματικά και με πιο γενικό ιστορικό και εθνικό ενδιαφέρον. Τέλος, υπάρχουν και μυρολόγια που αναφέρονται στην εκδίκηση και είναι τα περισσότερα και τα πιο χαρακτηριστικά της Μάνης. Το επόμενο που θα ακούσουμε τιτλοφορείται «Ένα πουλί θαλασσινό».